Ειδήσεις σε 60 δεύτερα από το Θες Live. Εχνίδια παρέμβαση Δουνουτού. Συντομεύετε και επικεντρωθείτε στο χρέος. Το μήνυμα που στέλνουν στην Ελλάδα. Έκκληση Σαμαρά σε Τσίπρα για εθνική συνεννόηση. Δεν θέλει εκλογές η Νέα Δημοκρατία, δηλώνει ο πρόεδρος του κόμματος. Λαφαζάνης. Δεν υπάρχει κανένα περιθώριο για αύξηση των λογαριασμών της ΔΕΗ, δήλωσε ο Υπουργός Παραγωγικής Ανασυγκρότησης σήμερα το πρωί. Την αποβολή της πολιτικής αγωγής για συγκεκριμένα αδικήματα ζήτησε η πλειοψηφία της υπεράσπισης της Χρυσής Αυγής κατά τη διάρκεια της δίκης. Βράζει ο ΣΥΡΙΖΑ με τις προτάσεις των δανειστών. Σενάριο εκλογών και παγωμάρα επικρατεί στο γραφείο του Πρωθυπουργού.